Γεια σας, καλώς ορίσατε στη κουζίνα της Sibotec. Κουζίνα που κάνουμε τα προϊόντα, συνταγές, χωρίς γλουτένι και χωρίς ζάχαρη πότε μπορούμε. Σήμερα θα κάνουμε κάτι τυπικό. Είναι το τσουρέκι. Το τσουρέκι είναι το τυπικό γλυκό που εγώ εδώ που μένω στη Θεσσαλονίκη το βλέπω όλο το χρόνο εκεί στο φούρνο, στο ζαχαροπλάστης. Το κάνω και μικρά και μεγάλα. Σήμερα προσπαθούμε να το κάνουμε μαζί, gluten free, όχι sugar free, και να δούμε πώς γίνεται, πώς είναι. Και μετά, αν σας αρέσει, εδώ είμαστε. Ξεκινάμε. Λοιπόν, πρώτο πράγμα, να κοσκινήσουμε το αλεύρι πολύ καλά. Αυτό γιατί μετά όταν θα βάζουμε το μαγιά μέσα, η μαγιά είναι ζωντανό και θέλει οξυγόνο για να δουλεύει καλά. Αν το κάνουμε αυτό τη δουλειά τώρα, οξυγόναμε, δεν ξέρω αν είναι σωστό, το αλεύρι και μετά είναι πιο εύκολο για το μαγιά να δουλεύει καλύτερα. Έτοιμο αυτό. Τίποτα άλλο. Αυτό είναι το αλεύρι. Μετά η συνταγή θα υπάρχει τέλος στο βίντεο. Πρώτο step είναι αυτό. Το δεύτερο step είναι να βάζουμε μαγιά μέσα σε κάτι υγρό. Τη συνταγή μου έχω γάλα. Ο γάλα δεν είναι κρύο. Είναι στα 35-40 βαθμούς. Οκ. Τώρα θα το κάνουμε λίγο έτσι για να υδρώνει το ξηρή μαγιά, gluten free. Υπάρχει και φρέσκο. Μην νομίζαμε και όλα το φρέσκο μαγιά δεν είναι gluten free, υπάρχει. Εμένα μου αρέσει να δουλεύω με αυτό ξηρό, γιατί είναι στάνταρ. Δηλαδή αν κάνουμε συνταγή, το έχουμε μετρήσει με αυτή την ποσότητα, δουλεύει πάντα ίδιο. Βάζουμε λοιπόν το γάλα εδώ μέσα. Έτοιμο. Τώρα, αυγό. Δεν βάζουμε αυγό ολόκληρο, θα βάζουμε κρόκο. Θα βάζω μόνο κρόκο και για το χρώμα και γιατί το κρόκο έχει λικητίνη μέσα, βοηθάει να κάνει καλύτερο γαλάκτωμα μετά στο βούτυρο και στο νερό. Okay. Αυτό που είπαμε βούτυρο, λιωμένο βέβαια. Όλο. Εδώ έχουμε αλάτι, το βάζουμε μετά στο τέλος, μπαχαρικά στο τέλος και ζάχαρη σε λίγο. Ελάτε. Βέβαια, αυτό που θέλω να καταλαβαίνουμε, το μίξερ για ψωμί και πίτσα είναι το ίδιο μίξερ που έχουμε κάνει και πασταφύλλο. Θα κάνουμε για το μπακλαβά, για το σπανακοτηρόπιτα και τώρα θα κάνουμε τσουρέκι. Δηλαδή θα κάνουμε πολλά πράγματα με ένα μίξερ μόνο. Σιγά σιγά ξεκινάμε. Αν για κάποιο λόγο φαίνεται λιγότερο ή λίγο τα υγρά, έχουμε λίγο γάλα εδώ και το βάζουμε μετά στο τέλος, όποτε χρειάζεται. Λοιπόν, θα σταματήσω λίγο. Τώρα είναι ώρα να βάζουμε το ζάχαρη. Έτοιμο. Ξεκινάμε πάλι. Έχω βάζει μετά ένα μίξερ μπαχαρικά, μαχλέπι, μαστίκα και λίγο κακουλές. Μετά εσείς βάζετε ό,τι νομίζετε είναι καλύτερα. Βλέπω και κάθε χωριό, κάθε πόλη, εγώ βάζω αυτό, αυτό παραπάνω, αυτό λιγότερο.
λίγο σύστημα λεμόνιου, το άλλο βάζει βανίλια. Ό,τι θέλετε, δεν είναι κλειστά τη συνταγή. Βάζετε ό,τι σου αρέσει πιο πολύ. Μέχρι δουλεύει αυτό. Εγώ θα βάζω μέσα τώρα το αλάτι. Γιατί το βάζουμε τώρα? Γιατί το αλάτι σκοτώνει τα μικρόβια, τη μαγιά. Αν το βάζουμε στην αρχή με την οσμώση, θα πάρει όλα τα νερά που έχει μέσα στα μικρόβια, στα μπακτήρια και τα σκοτώνουν. Γι' αυτό πολλές συνταγές βάζετε πολλά μαγιά. Εδώ έχουμε μόνο 8 γραμμάρια για κοντά στο μισό κιλό. Λίγο είναι. Πιο λίγο μαγιά βάλετε, πιο είναι καλό για μας και για τη συνταγή. Αυτή είναι τα μίξερ μπαχαρικά που έχω κάνει. Όλα μαζί. Έτοιμο και αυτό. Πολύ καλό. Βλέπετε τι ωραίο. Λίγο. Να δούμε τώρα. Μου φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Αν για σένα, για σας είναι λίγο σκληρό, θα βάζετε παραπάνω γάλα ή νερό. Εγώ λέω είναι ok. Ή ένα κρόκο αυγού παραπάνω. Τώρα, τι θα κάνουμε? Θα βάζουμε εδώ, έτσι πως μπορείτε να βλέπετε πολύ καλά με τα μάτια σας. Δεν είναι λάσπη. Είναι ένα normal ζύμι κλασικό για τσουρέκι. Και είναι gluten free. Μπορούμε να το ζυμώνουμε έτσι. Μετά λένε γιατί ζυμώνει τόσο καλά και δεν έχει γλουτένι. Αυτό είναι πολύ απλό. Έχουμε βάζει ίνες μέσα, φυσικές ίνες, που δουλεύουν σαν το γλουτένι. Μα είναι ίνες. Και τι κάνουν ίνες? Κάνουν πολλά πράγματα. Βοηθάνε το οργανισμός. Είναι προβιωτικές. Βοηθάνε το έντερο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Τώρα μπορούμε να κάνουμε και το κλασικό σκέδιο το τσουρέκι. Έτσι πως το κάνουν κανονικά. Να το ζυμώνουμε έτσι λίγο. Μπορούμε να κάνουμε μικρά τσουρεκάκια και τα κάνουμε έτσι και είναι έτοιμα. Μετά λίγο αυγό από πάνω ψήσιμο ή να το κάνουμε λίγο πιο μεγάλο. Αν πάμε, δεν ξέρω, Κυριακή στην οικογένεια να κόψουμε ένα ωραία φέτα τσουρέκι gluten free να φάμε όλοι μαζί. Να το ανοίξουμε έτσι καλά σαν τη νιόκι. Θα κάνουμε νιόκι μια μέρα. Λοιπόν, το κάνουμε κλασικό. Ένα τσουρέκι κλασικό. Τώρα μόνο να το βάζουμε σε μια γάστρα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να τον αφήσουμε λίγο νεράκι. Μπορούμε να βάζουμε μετά λίγο αυγό, να είναι πιο όμορφο, ένα ωραίο χρώμα. Να το φουσκώνει πολύ καλά, να το αφήνουμε να φουσκώνει καλά. Καλύτερα να είναι κλειστό. Εγώ δηλαδή μπορώ να βάζω, περίμενε λίγο, ένα καφάκι από πάνω. Αυτό. Εσείς μπορείτε να είναι μέσα εδώ λίγο ζελατίνη από πάνω. Ό,τι καταλαβαίνετε είναι καλύτερα στο σπίτι σας. Να τον αφήνουμε εδώ σε ένα ζεστό χώρο. Έχω βάζει στο φούρνο στα 50 βαθμούς, 45 βαθμούς και τον αφήνω εδώ μέσα περίπου στα μία ώρα, μία μισή ώρα, μία και μισή. Να βάζω και ρολόι και να δούμε σε μια ώρα πως είναι, όλοι μαζί. Οκ. Λοιπόν, έχουμε φουσκώσει
μία ώρα το τσουρέκι. Έχουμε βάλει λίγο κρόκο αυγού, έτσι παντού. Μπορούμε να κάνουμε τώρα λίγο αμύγδαλο σε φέτες, να το βάζουμε από πάνω. Θα γίνει ωραίο. Και τώρα στο φούρνο, έτσι, 170 βαθμούς για 40 λεπτά περίπου. Να δούμε μετά με το ξύλο αν είναι έτοιμο από μέσα. Οκ. Το φούρνο χτυπάει. Είναι έτοιμο. Δούμε με το ξύλο αν είναι σωστό. Είναι καθαρό. Είναι έτοιμο. Το τσουρέκι μας είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, βλέπετε πως λάμπει ωραίο, όμορφο το χρώμα, αυτό είναι το αυγό. Αν θέλετε μετά να βάζετε σοκολάτα, άσπρη, μαύρη κουβερτούρα, θα γίνει ακόμα πιο όμορφο, από κρύο, ή όχι πολύ κρύο, μα όχι ζέστη. Έτσι πως μπορούμε να δούμε λίγο εδώ, κάνει ένα zoom εδώ Νέστη. Κοίτα εδώ τι έγινε. Βλέπετε τι είναι, σαν το γλουτένι. Εδώ έσπασε για το φούσκωμα. Αυτή είναι οι ίνες. Σημαίνει και το μείγμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Έγινε. Καλή τύχη, καλή επιτυχία και καλό τσουρέκι.